Καλησπέρα, ονομάζομαι Γιάννης Αρμάος. Είμαι επιχειρηματίας. Γνωρίζω τον κύριο Δημητρακόπουλο αρκετά χρόνια. Έχω προβλήματα με τη μέση μου από 20 χρονών, από αθλητισμό. Η αξονική και μαγνητική που έκανα τελευταία μετά από χρόνια πάθηση και πόνους και ταλαιπωρία μου έδειξε ότι έχω 2 κύλες στον όμικρον 4 και στον όμικρον 5 και έχω και μία στένωση και είχα φτάσει στο στάδιο της εγχείρησης και απελπισίας, διότι περίπου τις μισές μέρες του μήνα τις πέρναγα στο κρεβάτι με ανυπόφορους πόνους. Επειδή ήξερα τον κύριο Δημητρακόπουλο αρκετά χρόνια, μου μίλησε ένα στάδιο πρωτού πάω για χειρουργείο και μου μίλησε για τη μέθοδο της προλοθεραπείας. Δεν την ήξερα, δεν την γνώριζα και με συνεννόηση μαζί του μπήκαμε στη φάση το να ξεκινήσουμε αυτή τη μέθοδο. Σαν την ίστατη προσπάθεια ώστε να λύσω το πρόβλημά μου. Η αλήθεια είναι ότι δεν το πίστευα στην αρχή, διότι είχα περάσει πάρα πολλά με τη μέση μου. Και μπαίνοντας σε μια ροή θεραπείας, άρχισα από τις πρώτες κιόλας εβδομάδες να αισθάνομαι καλύτερα. Έκανα 5 φορές, 5 συνεδρίες με τον κύριο Δημητρακόπουλο και μετά άρχισα να αισθάνομαι καλύτερα στην καθημερινότητά μου. Δηλαδή, κάθε πρωί εγώ δεν μπορούσα να σηκωθώ από το κρεβάτι, εάν δεν τριβόμουν για 5-10 λεπτά. Ξαφνικά άρχισα να σηκώνομαι. Κατά τη διάρκεια των θεραπείων αυτών και την πορεία που είχαμε, αισθανόμουν όλο και καλύτερα. Άρχισα να σηκώνω πράγματα που δεν μπορούσα, άρχισα να κάνω αθλητισμό που δεν μπορούσα. Και σήμερα, μετά από περίπου, θα έλεγα, 6 μήνες, θα έλεγα ότι ξέχασα ότι πονάει η μέση μου. Σας συστήνω ανεπιφύλακτα, γιατί είμαι ομοιοπαθής, δεν το άκουσα κάπου, είμαι ο ίδιος που έλυσα το πρόβλημά μου και θα έλεγα ότι θα έπρεπε ο κόσμος που έχει τα ίδια συμπτώματα με μένα να ακολουθήσει αυτή τη μέθοδο, γιατί πραγματικά είναι σωτήρια.